Δυστυχώς αυτό δεν τιμά το ελληνικό μπάσκετ, που θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι το κορυφαίο της Ευρώπης. Το γεγονός ότι για τον φόβο των Ιουδαίων έχουν μείνει και δεν χρησιμοποιούνται περίπου 8.000 καθίσματα, δηλαδή ενώ το γήπεδο έχει χωρητικότητα 18.000 θεατών, μόνο 12.000 άνθρωποι, 6.000 από τη μια πλευρά και 6.000 από την άλλη βρίσκονται εδώ. Το πρώτο λάθος του αγώνα, το κλέψιμο από τον Ντάρλατς. Ο Ρίβερς προσπαθεί να οδηγήσει τον Ολυμπιακό σε εκνηδιασμό. Ο Παναθηναϊκός επιστρέφει και έχουμε το παιχνίδι 5 εναντίον 5. Νάκιτς, η πάσα στο Σιγάλα. Ένα άγαρμπο σουτ από το Σιγάλα. Ο Παναθηναϊκός τώρα με τον Σοκ. Σοκ, Βράνκοβιτς, Οικονόμου, Αλβέρτης και Ντομινίκ. Ο Ιωαννίδης που χρησιμοποιεί το ίδιο κόλπο, το ίδιο τρίκ, αλλά βεβαίως δεν είναι πια τρίκ, αφού ενδεχομένως ο Παναθηναϊκός το περίμενε, δηλαδή το μαρκάρισμα του Νίκου Οικονόμου από τον Παναγιώτη Φασούλα, ενώ πάνω στον Βράνκοβιτς είναι ο Τάρλατς. Ο Ολυμπιακός λοιπόν αρχίζει με τα ίδια μαρκαρίσματα του κυριακάτικου αγώνα, που επαναλαμβάνω έληξε υπέρ του με 81-60 και ουσιαστικά κατοχύρωσε την πρωτιά της στην κανονική περίοδο και το ΕΣΑΗ πλεονέκτημα έδρας. 1-0 με γκολ του Νίκου Οικονόμου. Οικονόμου που προφανώς θα θελήσει να διασκεδάσει εντυπώσεις από την άσχημη εμφάνισή του την Κυριακή. Σημείωσε μόνο 5 πόντους, προερχόμενος από το Ρεσιτάλ Τελαβίβ, εκεί που είχε πετύχει 35 πόντους. Προχθές μάλιστα είχε και τα γενέθλιά του. Έχουμε το πρώτο φάουλ του Βράνκοβιτς απέναντι στο Φασούλα. Ξανά η προσπάθεια του Κροάτη. Φασούλας και Βράνκοβιτς αντιμέτωποι για 35η φορά στην καριέρα τους. 22-12 το σκορ για τον Κροάτη. Πάνω στον Μπέρι, στον Ρίβερς είναι ο Σοκ. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Σοκ και Οικονόμου. 1,5 λεπτό αγώνα στο Μαρούσι. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, το μεγάλο μάτι του κυπέλου που σας μεταδίδει απευθείας στο Star Channel. 2-0 με τις 2 βολές του Οικονόμου. Διόρθωσε ο Σοκ το λάθος του Βράνκοβιτς, για 3 ο Οικονόμου. Rebound του Σιγάλα. Ρίβερς, Τάρλατς και δεύτερο φάουλ του Βράνκοβιτς. Να ένα πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό. Να που νωρίς, μόλις 1,5 λεπτό μετά τον τζάμπολ, ο Βράνκοβιτς βρίσκεται χρεωμένος με 2 φάουλ. Κάτι ανάλογο συνέβη και την Κυριακή στο Φάληρο. Είχε 3 στο 16 και 4 στο 23. Το rebound από τον Οικονόμου. Και φάουλ από τον Σιγάλα, που ξαναβρίσκει απέναντί του, όπως έχει συμβεί και τις 2 προηγούμενες φορές, τον Ντομινίκ Βίλκινς. Βίλκινς, το jump shoot μπροστά στον Τάρλατς και rebound από το Ρίβερς, που θα πάει για το 1 εναντίον 1 και καταλογίζεται αντιαθλητικό φάουλ πάνω στον Σοκ. Νομίζω ότι είναι σίγουρα, εάν δεν πας για την μπάλα, ο κανονισμός είναι σαφής. Η παρέμβαση του αμυνόμενου. Απλά, Βασίλη, ένα σημείο που είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να το δούμε είναι ότι η πίεση του Ρίβερς πάνω στο Στοκ, με βασική τακτική να αποκόψει τον ουσιαστικό οργανωτή αυτή τη στιγμή του Παναθηναϊκού από την υπόλοιπη ομάδα. Υπάρχει μια πίεση έντονη και που μέχρι στιγμής έχει βέβαια κάποια επιτυχία. Δεν ξέρουμε βέβαια στη συνέχεια τι θα συμβεί και βέβαια απάντηση σε σχέση με σχήμα από πλευράς του Παναθηναϊκού για να κυκλοφορεί μπάλα καλύτερα. Το Παναθηναϊκό φυσικά λείπει ο κλασικότερος των playmaker, ο Κώστας Φαταβούκας, που είναι εδώ και 2 μήνες εκτός δράσεως. Ο Ολυμπιακός έχει στη διάθεση τον Γαλακτερό, ο οποίος όμως εδώ και 135 μέρες δεν έχει παίξει. Υπάρχει επιθετικό φάουλ που καταλογίζεται από τον Ζαβλανό. Εδώ Παναγιώτης Γιαννάκης, η μαμά του Λόχου, περιμένει την ώρα του για να παίξει. Και ξανά αυτό ακριβώς που είπε προηγουμένως ο Κώστας Μίσας,
Η ασφυκτική πίεση προσπαθεί να εξασκήσει πάνω στον Σόκο Ρίβερς, αλλά και το αντίστοιχο θα δούμε πάνω στον Ρίβερς. Ένα ακόμα φάουλ μέσα σε λιγότερο από 2,5 λεπτά. Ήδη έχουμε 7 φάουλ, ένα εκ των οποίων αντιαθλητικό. Το πρώτο από τον Άγκητς. Αλβέρτης μπροστά στον Άγκητς, το καλάθι από το forward του Παναθηναϊκού. Το σκορ γίνεται 4-2. Ο ευθυδιασμός του Ολυμπιακού με το Σιγάλα που θα φτάσει στο lay-up και θα τα αποδώσει πολύ γρήγορα πριν καν οργανωθεί η άμυνα του Παναθηναϊκού. 4-4 λοιπόν στο ντέρμπι. Οικονόμου προσπαθεί να βγει από τα σκριν ο Αλβέρτης. Βίλκινς εναντίον Σιγάλα. Ο Αμερικανός τελικά, ο Οικονόμου, είναι αυτός που θα πάρει την μπάλα. Μια πολύ περίεργη προσπάθεια και τελικώς υπάρχει φάουλ υπέρ του Βίλκινς από τον Παναγιώτη Φασούλα. Επίσης το δεύτερο, να που ο Ολυμπιακός ισοφαρίζει το πρόβλημα του Παναθηναϊκού, αφού οι δύο βασικοί ψηλοί των ομάδων, ένας και ένας, έχουν από δύο φάουλ κιόλας. Και μια πολύ γρήγορη πάσα, επιστρέφουμε αμέσως. Σοκοφρέτα και σοκοφρέτα με πουντούκια. Δεν κάνει στιγμή χωρίς αυτές. Ξανά στο Μαρούσιο που υπάρχει πολύ μεγάλη κακοπιστία και από τις δύο πλευρές. Τουλάχιστον αυτό είναι ένα από τα πρώτα συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε και από τους δύο πάγκους αλλά και από τις δύο εξέδρες. Ο Βίλκινς στη γραμμή. Βίλκινς με 10 πόντους στην Κυριακή, ο ήρωας τελευταία στιγμή στο μάτι του πρώτου γύρου, πετυχαίνοντας 10 πόντους τα τελευταία, 11 πόντους τα τελευταία 4 λεπτά. 5-4, προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Σε ντέρμπι που μέχρι στιγμής κυμαίνεται σε πολύ χαμηλούς ρυθμούς, μην ακούτε τις ανοησίες που διαδίδονται και κυκλοφορούν γενικώς ότι τάχα ο Ολυμπιακός δεν ενδιαφέρεται το μάτς. Αυτά είναι παραμύθια της χαλιμάς, αλλήμωνο αν μια ομάδα δεν ενδιαφέρεται για το εισιτήριό της σε ένα Final Four μεγάλης διοργάνωσης που θα την κρατήσει ζωντανή στην διεκδίκηση ενός στόχου. Βίλκινς έχει επιστρέψει ο Ολυμπιακός, δυνατότητα ευθυδιασμού δεν υπάρχει. Βίλκινς πήγε να κάνει κάποιο από τα κόλπα του που δεν πιάνει προς το παρόν. Ξανά η προσπάθεια του Αμερικανού. Βρίσκει εκεί το συνικό τείχος του Φασούλα και του Τάρλατς. Ξανά ο Παναθηναϊκός με το σοκ. 5-4 μπροστά οι γηπεδούχοι. Οικονόμου και Αλβέρτης. 14 δευτερόλεπτα στη διάθεση του Παναθηναϊκού που προηγείται με 5-4. Οικονόμου δεν θα τα καταφέρει ούτε αυτή τη φορά. Σιγάλας. Και φάουλ από τον Αλβέρτη. Πρώτο φάουλ από τον Αλβέρτη. Ξανά η προσπάθεια των δύο αντιπάλων σήμερα και στην συγκεκριμένη φάση, η οποία από τη Δευτέρα το πρωί θα είναι όλα αγκαλίτες και φυλάκια που ξαναβρίσκονται στην εθνική ομάδα για τον αγώνα με τη Γεωργία που επίσης θα σας μεταδώσει το Star Channel στις 28 Φεβρουαρίου. Σιγάλας γεμίζει για τον Τάρλατς, η μπάλα όμως είναι για τον Παναθηναϊκό. Μάλκοβιτς και Ιωαννίδης, οι μεγάλοι αντίπαλοι. Ιωαννίδης κατάφερε να σπάσει την προηγούμενη Κυριακή την τριετή κυριαρχία του Σέρβου μεταξύ τους μονομαχίες. Μάλκοβιτς είχε ένα σερί 7-0 και τώρα πια το μεταξύ τους σκόρ είναι 9-4 υπέρ του Γιουγκοσλάβου. Φάουλ από τον Νάκιτς. Έκτο ομαδικό φάουλ του Ολυμπιακού. Δεύτερο του Νάκιτς. Δύο επίσης έχει ο Φασούλας και από την άλλη πλευρά δύο ο Βράνκοβιτς. Πολλά φάουλ, μεγάλη κακοπιστία, θέαμα ούτε κουβέντα να γίνεται. Αναμενόμενα στοιχεία ενός ντέρμπι, Κώστα, έτσι. Ναι, πιστεύω ότι η νευρικότητα και η σημασία του παιχνιδιού και θα συμφωνήσω ότι και οι δύο ομάδες ενδιαφέρονται πάρα πολύ για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Απαγορεύει πολλές φορές το θέαμα. Βέβαια τώρα είδαμε θέαμα. Για τον Βράνκοβιτς όταν είναι κοντά στο καλάθι θα δούμε αρκετές φορές. Επίσης ένα άλλο σημαντικό γεγονός που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, βλέπουμε τον Οικονόμου να έχει τραβήξει το Φασούλα έξω
να παίζει σαν δεύτερο ουσιαστικά playmaker και παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η επίθεση του Παναθηναϊκού, κατά πόσον Οικονόμου από αυτό το σημείο θα είναι καλά επιθετικά. Πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε την απάντηση του Τάρλατ, το σκορ γίνεται 7-6, έχουμε και μια πρώτη αλλαγή. Φεύγει ο Νάκητς που έχει χειρωθεί με δεύτερο φάουλ. Ο Νάκητς που ήταν ο σημεοφόρος του Ολυμπιακού στην αρχή του Κυριακάτικου μάτς, και στη θέση του ο Δημήτρης Παπα-Νικολάου. Οικονόμου για 3. Πονηρά ο Οικονόμου. Ρίχνει την μπάλα πάνω στο Βασούλα. Εδώ ο Σούλης και ο Παπαδάκος εκτός δεκάδος Ολυμπιακού. 5 λεπτά στο Μαρούσι. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 7-6, στο 7ο στην ιστορία τους αγώνα κυπέλου. Παναθηναϊκός έχει το προβάδισμα με 4 νίκες έναντι 2 νικών του Ολυμπιακού. 6 μάτς, εκ των οποίων οι 2 ήταν τελική κυπέλου. Οικονόμου για 3. Και το σκορ γίνεται 16. Είναι αυτό ακριβώς που προείπε ο Κώστας Μίσας, ότι δηλαδή ένα τρίκ του Μάλκοβιτς φαίνεται να είναι η έξοδος, η περιφερειακή παρουσία του Οικονόμου, κάτι σαν δεύτερο playmaker, έτσι ώστε να παρασύρει τον Βαζούλα. Από τη στιγμή που ο Οικονόμου καταφέρει να παίζει άμυνα τον Τάρλατς, που ο Τάρλατς στην επίθεση έχει πλεονέκτημα, αυτόματα το πλεονέκτημα μεταβιβάζει στην επίθεση του Παναθηναϊκού. Και σίγουρα, εάν υπάρξει συνέχεια, θα αναγκαστεί ο Γιάννης ο Ιωαννίδης να αλλάξει σχήματα. Και εκεί αρχίζει και γίνεται το παιχνίδι. Το πρώτο φάουλ από τον Οικονόμου, η ώρα του Μπέρι. Μπέρι που ακόμα δεν έχει συνέλθει. Μάλλον έχει συνέλθει, έχει ανακάμψει εντελώς από την υπατήτηδα η οποία τον ταλαιπώρησε και τον κράτησε εκτός αγώνων. Ωστόσο, έχει πρόβλημα με τη μέση του, φοράει μια ειδική ζώνη, έχει παρουσιάσει φλεγμονή από την υπερπροσπάθεια που έκανε για να επιστρέψει νωρίτερα. Μένουν 14 λεπτά στο Μαρούσι για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο του μεγάλου μάτς της μητέρας των ντέρμπι, Παναθηναϊκού Ολυμπιακού Rivers. Και καλάθι. Σκορ 18, ξανά μια πάσα στο στούντιο και επιστρέφουμε σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Βλέπατε τη διαφήμιση, γλυκάθηκε και ο Αλβέρτης τώρα, που με ένα γλυκό σουτ, το οποίο ξαναβλέπουμε τώρα, ευχαριστώ πολύ τον σκηνοθέτη, κάνει το σκορ 13-8. Παναθηναϊκός που έχει 2 τρίποτα μέχρι στιγμής. Έχει 2 στα 4. Σιγάλας. 13,5 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 13-8. Rivers από το high post, foul υπέρ του Ολυμπιακού, σε ένα μάτς που φυσικά εδώ δεν ισχύει ότι στο ποδόσφαιρο πιθανόν οι μη μεμοιημένοι να νομίζουν ότι υπάρχει ρεβάνς. Δεν υπάρχει ρεβάνς όπως υπήρχαν και υπάρχει στα μάτς του κυπέλλου. Εδώ είναι knockout, είναι μάτς χωρίς αύριο. Ο νικητής προχωρεί, ο ηττημένος πάει σπίτι του και βλέπει το Final Four από τηλεόραση. Η τάπα του Βράνκοβιτς στον Μπέρι. Σοκ προσπαθεί να οδηγεί στον ευθυδιασμό Οικονόμου. Και φάουλ από τον Παπα-Νικολάου. Ξανά η τάπα του Μπράνκοβιτς. Όλα αυτά συμβαίνουν 7 λεπτά μετά το τζάμπολ, και ενώ χρεώνεται με το πρώτο του φάουλ ο Παπα-Νικολάου, που θα παραχωρήσει τη θέση του στον Ευθύμη Μπακατσιά. Έτσι λοιπόν, Κώστα, Ολυμπιακός τώρα θα παίξει με 2 κλασικά playmaker. Πιθανότατα να προσπαθήσει να πάει το παιχνίδι σε ένα γρήγορο ρυθμό. Ένα πολύ επίσης σημαντικό στοιχείο από πλευράς του Ολυμπιακού στον τομέα της άμυνας είναι επειδή ο Βουίλκης κινείται πάρα πολύ αριστερά, η δεξιά του καλαθιού, αλλά κοντά στο καλάθι βλέπουμε πολύ συχνά τον Τάρλατς, επειδή δεν φοβάται τον Βράνκοβιτς να απειλεί απ' έξω, να βοηθάει εκεί, και έχει αρκετή δυσκολία ο Βουίλκης στο να επιτεθεί από εκείνο το σημείο, γιατί έχει 2 παίκτες. 15-8. Παναθηναϊκός έκανε ένα σερί 5-0. Rivers και Σιγάλας απέναντί του είναι ο Ντομινίκ, ο Οικονόμου είναι πάνω στον Μπέρι και φυσικά ο Βράνκοβιτς στον Τάρλατς. Ελήψη φασούλα πλέον. Επιθετικό φάουλ που κερδίζει ο Οικονόμου και με το οποίο χρεώνεται ο Μπακατσιάς. Έχουμε τις έντονες διαμαρτυρίες από τον πάγκο του Ολυμπιακού, αλλά είναι μια ευκαιρία, ενώ ξαναβλέπουμε την προσπάθεια του Μπακατσιά, να πάμε στους 2 πάγκους και να ακούσουμε πολύ γρήγορα από τον Αλέξανδρο Σωτηρόπουλο και από τον Νίκο Γέμενο τι γίνεται εκεί κάτω. Στο πάγκο του Παναθηναϊκού, Βασίλη, καταρχάς καλησπέρα και από τον αγωνιστικό χώρο.
Ο Αλβέρτης έχει πάρει το μαρκάρισμα του Μπακατσιά. Υπάρχει μια σχετική δυσφορία όσον αφορά τα σφρίγματα. Αυτό που πες και εσύ στο προηγούμενο φάση ήρθε σκεμμένο ο Μάλκοβιτς. Υπάρχει time out, όμως θα το ξαναπούμε μετά. Του Ολυμπιακού, τα εντός παιδιά σουτ 4-11 ο Παναθηναϊκός. Ο δε Ολυμπιακός έχει 3-8. Δεν έχει ο Ολυμπιακός ακόμα επιχειρήσει σουτ 3 πόντων. Άλλωστε είναι μια ομάδα η οποία σπανίως, θα έλεγε κανείς, σουτάρει για 3. Ο Αλβέρτης κάνει τώρα το σκορ, μάλλον δίνει στην διαφορά υπερδιπλάσια τιμή, 17-8. Να πάμε στον αγωνιστικό χώρο να ακούσουμε τον Νίκο Γεμέλο. Αυτό που ζήτησε ο Γιάννης Ιωαννίδης από τους παίκτες του time out είναι ο David Rivers, αυτό που είπε μάλλον στον Αμερικανό, να αναλάβει περισσότερες επιθετικές πρωτοβουλίες, ενώ ζήτησε να αξιοποιηθούν περισσότερο ο Μπέρι με τον Τάρλατς. Έγινε το λάθος στην πάσα, ο Οικονόμου κλέβει 12 λεπτά πριν από το τέλος. 17-8 Παναθηναϊκός, σοκ και φάουλ από τον Αμερικανό του Ολυμπιακού. Με την ευκαιρία να ακούσουμε και τον Αλέξανδρο Σωτηρόπουλο τι διημήφθη στο time out του Παναθηναϊκού. Από την πλευρά του Μπόζαρ Μάλκοβιτς, Βασιλέ, και μείνει ικανοποιημένος με τον τρόπο που παίζει ο Παναθηναϊκός. Ζήτησε προσοχή από τον Στόκεν Βράγκοβιτς, που είναι ήδη χρεωμένος με 2 φάουλ, τόσο στον τρόπο που μαρκάρει στην άμυνα, αλλά και στην επίθεση να πάρει περισσότερες φορές την μπάλα για να εκμεταλλευτεί την ισομετρική διαφορά, την διαφορέψη που έχει με τον Τάλλας που το μαρκάρει. Ακόμα επέμεινε στον Οικονόμου να κάνει αυτό που είπατε και πριν, να γίνεται περισσότερο στην περιφέρεια, ώστε να έχει περισσότερο πεδίο στην επίθεση. Μάλιστα. Ο Παναθηναϊκός ήδη έχει αυξήσει το σερί του 8-0. Το 18 έγινε 18-8 με την βολή του Σοκ. Και έχουμε νέα αλλαγή στον Ολυμπιακό. Επιστροφή του Φράνκο Νάκιτς στη θέση του Θήμιου Μπακατσιά. Αυτό που περίμενε ο Ιωαννίδης με την ταυτόχρονη χρησιμοποίηση των δυο άσων δεν απέδωσε. Σιγάλας με τον Ντομινίκ. Το σλάλωμα από τον αρχηγό του Ολυμπιακού και φάουλ από τον Αλβέρτη δεύτερο. 11,5 λεπτά ακόμα. 7 ομαδικά φάουλ ο Παναθηναϊκός, 8 Ολυμπιακός. Ξανά η προσπάθεια του Σιγάλα. Σταυρακόπουλος, Πετσάρσκι και Γιαννάκης στον πάγκο. Τρεις πόντια από τον Ράμπο του Ολυμπιακού. Και από την άλλη πλευρά ο Άιβαρ Κούσμα παρακολουθεί τα δρόμενα, περιμένει τη σειρά του, κάποια στιγμή θα τον φωνάξει ο Μάλκοβιτς. Rebound από τον Αλβέρτη. Σκορ 18-9. Παναθηναϊκός με τον Σοκ. Πήγε να δώσει βοήθεια ο Σιγάλας, κλέβει ο Ρίβερς που είναι πιο γρήγορος και από τον Σοκ και από τον Αλβέρτη. Φτάνει στο lay-up, 18-11 μειώνει ο Ολυμπιακός. Ξανά το κλέψιμο του Ρίβερς. Ολυμπιακός που όπως και την Κυριακή προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τις βοήθειες και τα double team. 18-11 ο Παναθηναϊκός. Σοκ. Ένα off balance shoot από το playmaker του Παναθηναϊκού. 20-11. Διαφορά ξανά στους 9 πόντους. Πλησιάζουμε στα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Στον μεγάλο προημιτελικό του 21ου κυπέλλου Ελλάδος, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, ήδη έχουν πάρει θέση στο Final Four Απόλλων Πατρών και Ηρακλής και περιμένουμε αύριο τον νικητή Exporting. Μπάλα για τον Παναθηναϊκό από την προσπάθεια του Μπέρι. Μάλκοβιτς και Ιωαννίδης αναμένα κάρμουνα. Αν δεν κάνω λάθος, ο Ιωαννίδης τώρα θα κάνει την πέμπτη του αλλαγή. Παταβούκας από την αγωνία τρώει τα νύχια του. Τι να κάνει, άμα δεν παίζεις, με κάτι πρέπει να βρεις να περνάς την ώρα σου. Μασούλας θα επιστρέψει σε λίγο. Βράνκοβιτς. Αλβέρτης με τον Άκιτς. Ο Οικονόμου με πλάτη πάει στο low post. Αλβέρτης για 3. Για 2. 22-11 έχουμε double score. Παναθηναϊκός με ένα 12-3 από τη στιγμή που ο Ολυμπιακός μείωσε στο 18. Μπέρι υπό την διακριτική παρουσία του Οικονόμου που μάλλον το μετάνιωσε. Αυτό ακριβώς φώναξε και ο Μάλκοβιτς. Αν μπορέσαμε να διαβάσουμε τα χείλη του. 22-13. Wilkins.
Αλβέρτης αμέσως το σουτ μπροστά στον Νάκιτς. Ολυμπιακός τώρα με το Rivers. Από το high post ο Αμερικανός 22-15. Γρήγορο πιστόλι, αυτό είναι γνωστό. 3-3 δίποντα ο Rivers. Εδώ είναι, Βασίλη, η ικανότητα του παίκτη που αποφασίζει μόνος του για κάποια πράγματα. Για την καλή στρατηγική των προπονητών, αλλά αν δεν υπάρχει ένστικτο από τους παίκτες, Παναθηναϊκός πάει σε μεγάλη επίθεση. Άλλωστε αυτή είναι η ρητή εντολή του Μάλκοβιτς, όπως άκουσε ο Αλέξανδρος Σωτηρόπουλος, και έχουμε βήματα από τον Οικονόμου. Εδώ ο Οικονόμου είναι σαφές, άλλαξε σταθερό. 9 λεπτά ακόμα, επιστροφή του Παναγιώτη Φασούλα με τον Ολυμπιακό στο -7 και τον Γιαννάκη και τον Πετσάρσκι να μην τρώνε τα νύχια τους όπως ο Παταβούκας, αλλά απλώς να μασάνε τη τσίκλα τους. Rivers. Διαφορά 7 πόντων για τον Παναθηναϊκό, που φαίνεται πιο σφριγγυλός αυτά τα πρώτα λεπτά. Νάκιτς πολύ πονηρά, άλλαξε χέρι, αλλά ούτε αυτός ούτε ο Φασούλας στο follow κατάφεραν να σπρώξουν την μπάλα στο καλάθι. Ο Μάλκοβιτς αποφασίζει ύστερα από 11,5 λεπτά αγώνα να κάνει την πρώτη αλλαγή. Θα είναι ο Κούσμα. Η απάντηση του Ιωαννίδη με τον Μπακατσιά. Αλβέρτης. Σοκ εναντίον Rivers. Και έχουμε τον Οικονόμου να πετυχαίνει ένα δύσκολο καλάθι, κάνοντας το πάσιμο. Η διαφορά στους 9 πόντους και πάλι 24-15, αφού προηγουμένως είχαμε ολίγο από ελληνορωμαϊκή μεταξύ Νάκητς και Αλβέρτη. Η γρήγορη απάντηση του Σιγάλα, 24-17. Ξανά η προσπάθεια του Σιγάλα που απέφυγε την παγίδα που λέγεται Βράνκοβιτς. Βράνκοβιτς που έχει βγει αρκετά μακριά, εκεί είναι ακίνδυνος. Οικονόμου, το jump shoot, rebound από τον ψηλό που δίνει την ευκαιρία στον Wilkins να κάνει το lay-up. Το πρώτο καλάθι από τον Wilkins ύστερα από 12,5 λεπτά αγώνα, 26-17 μπροστά Παναθηναϊκός. Ο Βράνκοβιτς αναγκάστηκε, Βασίλη, να βγει έξω για να τροφοδοτήσει τον Wilkins, ο οποίος είχε να κουμπίσει την μπάλα αρκετή ώρα. Φασούλας και φάουλ από τον Νάκητς, επιθετικό, το τρίτο. Που αλλάζει και look. Με γένεια 2-3 ημερών. Έχει το λόγο του άνθρωπος. 7,5 λεπτά ακόμα, 26-17. Παναθηναϊκός έχει κερδίσει το φάουλ, το τρίτο του Νάκητς. Στη γραμμή πάει ο Αλβέρτης. Λεπτά ακόμα, 26-17. Ο Αλβέρτης στη γραμμή. Και 27-17 ξανά διψήφιο νούμερο στη διαφορά. Ο Κούσμα παίρνει τον Μπακατσιά, αλλά προφανώς δεν είναι αυτός ο αμυντικός ρόλος που θα υπομειστεί μόνο. Πολύ γρήγορα θα τον δούμε να σουτάρει, αυτό ξέρει να κάνει και αυτό πληρώνεται. Μπέρι. Και ο Wilkins έχει πάει στον πάγκο, αφού ο Παναθηναϊκός επιλέγει, μάλλον ο Μάλκοβιτς, να χρησιμοποιήσει ένα πιο χαμηλό σχήμα, με τον Αλβέρτη πλέον τριάρι. Και το καλάθι από τον Walter Berry, 27-19. Ακόμα 7 λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μπακατσιάς είναι στο σοκ. Ο Rivers παίρνει τον Κούσμα. Κλέβει ο Berry. Εκεί δεν υπάρχει πια Βράνκοβιτς για να φοβηθεί ο Berry να κάνει κόλπο, να περάσει από κάτω. 27-21. Ο Μάλκοβιτς, βλέποντας τη διαφορά να μειώνεται στους 6, καλή time out. Θα ξαναδούμε το καλάθι του Berry. Αυτό είναι το 27-21 και πάμε στα στούντιο του Star. Πάντα στην απευθείας μετάδοση του Star Channel, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, το μεγάλο προημιτελικό μάτς του Κυπέλλου Ελλάδος. 27-21, 6,5 λεπτά ακόμα. Αλβέρτης και Ντομινίκ. Ο Ντομινίκ θα πάει με πλάτη από το low post.
Ο Ρίβερς που οδηγεί τον ευθυδιασμό του Ολυμπιακού είναι 3-2. Μπέρι δεν μετράει το καλάθι, άλλωστε δεν μπήκε κιόλας. Ο Ολυμπιακός παίρνει το φάουλ. Κώστα, το φάουλ είναι από τον Κούσμα. Ο Ολυμπιακός έχει μειώσει από τους 11 στους 6. Σημαίνει ώρα του Γιαννάκη καταρχήν. Έχω να παρατηρήσω και εδώ θέλω το δικό σου σχόλιο. Ο Ολυμπιακός είναι φιλοξενούμενος. Θεωρητικά θα ήταν πιο συγκρατημένος. Θα προσπαθούσε να κρατήσει τα μπόσικα, αλλά έχει 5 στους 5 ευθυδιασμούς. Ο δε Παναθηναϊκός γηπεδούχος μεν, αλλά με 0 στους 0 δηλαδή. Ευθυδιασμούς. Υπάρχει εξήγηση αυτό. Ο Ολυμπιακός από τη στιγμή κατά την οποία είχε κάποιο πρόβλημα στο καλάθι, χαμήλωσε την ομάδα του, πίεσε στην άμυνα και προσπάθησε να πάει σε πιο γρήγορες επιθέσεις έτσι ώστε να διευκολύνει την επίτευξη κάποιου καλαθιού. Το πέτυχε. Βέβαια ο Παναθηναϊκός από την άλλη πλευρά και σαν γηπεδούχος θα έπρεπε να πιέσει την ομάδα να πάει πολύ πιο γρήγορα για να έχει κάποιες δυνατότητες καλύτερων πιθανότητων για να πετύχει ένα καλάθι μέσω του ευθυδιασμού. Κάτι το οποίο κάνει αυτή τη στιγμή ο Σοκ. Μετράει το καλάθι. Αυτός λοιπόν, αυτή η φάση συνιστά ήδη είναι ο πρώτος ευθυδιασμός του Παναθηναϊκού. Αλλά θα ξαναδούμε την προσπάθεια του Σοκ. Ο Σοκ πασάρει στο Wilkins και εκεί ο Φασούλας θα χρεωθεί. Όχι, δεν είναι φάουλ του Φασούλα, είναι το δεύτερο του Σιγάλα. Η ώρα του Παναγιώτη Γιαννάκη στη θέση του Σοκ. Σιγάλας είναι ο τέταρτος παίκτης του Ολυμπιακού που έχει συν 2 φάουλ. «29-22 το σκορ» και να πάμε γρήγορα στον αγωνιστικό χώρο στον Νίκο Γέμελο καταρχήν. Ο Γιάννης Ιωαννίδης διαμαρτυρήθηκε στον Νίκο Ζαβλανό, έναν από τους δύο διαιτητές του αγώνα, για το προηγούμενο μέτρημα του καλαθιού του Ντομινίκ Βίλκινς, αφού ο ίδιος είπε ότι φυσιολογικά δεν έπρεπε να μερτήσει και φυσικά οι αντιδράσεις του Γιάννη Ιωαννίδη προς τον διαιτητή ξεσήκωσαν και θύελλα διαμαρτυριών από τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Το σκορ είναι 30-22, μένουν 6 ακριβώς λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Μπακατιάς. Σιγάλας παίξει τον Αλβέρτη, ο Γιαννάκης πάει στο Ρίβερς. Και η μπάλα Παναθηναϊκός δείχνει ο Ζαβλανός. Γιαννάκης. Μάλκοβιτς που φαίνεται διατεθειμένος να συντηρήσει αυτό το σχήμα με τους δύο κλασικούς περιφερειακούς παίκτες. Γιαννάκη και Κούσμα, στο 3 τον Αλβέρτη, στο 4 τον Ντομινίκ. Κούσμα φάνει την μπάλα, πάει στο lay-up ο Μπακατσιάς. Υπάρχει φάουλ χαμηλά από τον Γιαννάκη. Το πρώτο φάουλ από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Όπως ο Ολυμπιακός προηγουμένως διαμαρτυρόταν για τον καταλογισμό του καλαθιού του Wilkins, Παναθηναϊκός διαμαρτύρεται για την προηγούμενη φάση με τον Κούσμα. Θα επιστρέψει ο Οικονόμου σε λίγο. Στη γραμμή είναι πάντα ο Μπακατσιάς που έπαιξε το δικό του σημαντικό ρόλο στην άνετη νίκη του Ολυμπιακού την Κυριακή, πετυχαίνοντας 9 πόντους, τους 8 από αυτό που ξέρει να κάνει όσο λίγοι στην Ελλάδα, τους ευνηδιασμούς δηλαδή. Wilkins. Ακόμα 5 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου. Ο Παναθηναϊκός έχει συν 7. 30-23. Μπέρι προσπαθεί να παίξει από μπροστά το Wilkins, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Wilkins για 3. Γιαννάκη στο επιθετικό rebound. Βράνκοβιτς. Αλβέρτης. 21 δευτερόλεπτα ακόμα για τον Παναθηναϊκό. Κούσμα. Και επιθετικό φάουλ του Αλβέρτη πάνω στο Σιγάλα. Τρίτο φάουλ του Αλβέρτη. Όπως 3 έχει από την άλλη πλευρά ο Νάκητς. Αλλαγή, επιστροφή Τάρλατς στη θέση Φασούλα και από την άλλη πλευρά ο Μάλκοβιτς επαναφέρει τον Οικονόμο, αποφασίζει να ξεκουράσει τον Βράνκοβιτς και εδώ πλέον έχουμε αλλαγή στρατηγικής. Παναθηναϊκός πάει πια στο μάτς χωρίς κλασικό πεντάρι, πάει με ένα χαμηλότερο σχήμα και εδώ πλέον ιδού η απορία, Κώστα,
αν όλοι ο Παναθηναϊκός που να παίξει ένας προς έναν τον Ντάρλατς που παίζει πλάτη τώρα και κάνει το 30-25. Σίγουρα υπήρχε μειονέκτημα αυτόματα με την αλλαγή την οποία έγινε. Βέβαια σημαντικό είναι ότι ο Ολυμπιακός χτύπησε αμέσως το μειονέκτημα του Παναθηναϊκού και είχε επιτυχία. Εδώ το ερώτημα είναι ότι αν ο Οικονόμου μπορεί να καταφέρει αμυντικά τον Ντάρλατς θα έχει πλεονέκτημα στην επίθεση. Μάλιστα. 4 λεπτά ακόμα, 4 και 18 μάλλον, 30-25. Εκεί που λέγαμε ότι ο Μάλκοβιτς χρειάστηκε 11,5 λεπτά για να κάνει αλλαγή. Τώρα πλέον και αυτός αλλάζει παίκτες σαν τα πουκάμισα, αφού αυτό απαιτούν οι ανάγκες και οι συνθήκες που διαμορφώνονται στην εξέλιξη του μάτς. 30-25. Σοκ. Προσπάθησε να κάνει πονηρή πάσα στο Wilkins, αλλά ακόμα πιο πονηρός ο Μπέρι. Σιγάλας. Ντάρλατς. Επιμένει. Μπάλα στο Γιαννάκη και τεχνική ποινή με την οποία χρεώνεται ο Γιάννης Ιωαννίδης, ο οποίος διαμαρτυρήθηκε έξαλα. Αλλά καλύτερα μπορεί να μας τα πει ο Νίκος Γέμενος που είναι σε απόσταση αναπνοής. Είμαι σε απόσταση αναπνοής, αλλά αυτή τη στιγμή πέφτουν και κάποια κέρματα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Γιάννης Ιωαννίδης διαμαρτυρήθηκε προηγουμένως στο ότι δεν χρέωσαν με φάουλ τον... Τεχνική ποινή με την οποία χρεώνεται ο Ιωαννίδης, ο Οικονόμου από ό,τι φαίνεται θα πάει στη γραμμή. Όταν όμως ησυχάσουν λίγο τα πράγματα, ο Αλέξανδρος Σωτηρόπουλος έχει το λόγο. Σαν είχε πέσει κάποιος αναπτήρας νωρίτερα και ένα κλειδί, το οποίο διεκδίκησε ο κ. Ζαπλανός άφησε πριν από λίγα δευτερόλεπτα στη γραμματεία. Οικονόμου που αστόχησε στην πρώτη του βολή. 31-25, ο Παναθηναϊκός θα επαναφέρει την μπάλα από πλάγια. Στην εφαρμογή του μπόνους τεχνικής ποινής. Γιαννάκης εναντίον Μπακατσιά. Γιαννάκης θα πασάρει στο σοκ, Wilkins. Και τι. Φάουλ από πίσω στο Walter Berry. Πρώτο φάουλ του Μπέρι. Σε αυτή την 83η αιώνια μονομαχία το Παναθηναϊκό να έχει ένα προβάδισμα έναντι του Ολυμπιακού, 44 νίκες έναντι 38 του αντιπάλου του. Διαφορά ξανά στους 8 πόντους, 33-25 με τον Wilkins. Το πρώτο γύρο εδώ Παναθηναϊκός και νικήσει με 66-61. Σαν να μου φαίνεται ότι είναι άμυνα ζώνης, Κώστα. Ζώνη. 2-1-2 με προσαρμογή. Ο Μπέρι έκανε το σούτ από το high post στην πρώτη αποτυχημένη προσπάθεια του Ολυμπιακού επιθετικά απέναντι στη ζώνη του Παναθηναϊκού. Είναι αυτό που προανήγγειλε ακόμα και ο Ιωαννίδης. Λένε ότι οι προπονητές όταν έχουν να παίξουν μέσα σε 72 ώρες 2 μάτς δεν είναι δυνατόν να εξαντλήσουν, να αποκαλύψουν όλα τους τα όπλα, όλα τους τα χαρτιά την πρώτη φορά. Κάποιοι πρέπει να αφήσουν κάβα που λέμε για τη συνέχεια. Η απάντηση του Παναθηναϊκού, καλάθι 3 πόντων από το σοκ. Και η διαφορά πάει στους 11 πόντους. Ξανά σε διψήφιο νούμερο. 36-25. Απέναντι στη ζώνη ο Ιωαννίδης σκέφτεται τον Ντόμιτς, τον φωνάζει από τον πάγκο, θα μπει σε λίγο. Κλέβει ο Κούσμα. Wilkins στον ευνηδιασμό. Πάει στο lay-up με ταμπλό. 38-25 η διαφορά από τους 5 στους 13. Επιγόντως time out από τον Ιωαννίδη. Με κατασυνθήκη center του Οικονόμου έχει καταφέρει να ελέγξει τα rebound στα τελευταία λεπτά. Έχει 15 rebound ο Παναθηναϊκός, 9 ο Ολυμπιακός. Να πάμε πολύ γρήγορα, ενώ συνεχίζει τη ζώνη ο Παναθηναϊκός στον αγωνιστικό χώρο, να ακούσουμε τι οδηγίες έδωσαν οι δύο προπονητές. Το μπάκο του Παναθηναϊκού πώς θα Μάλκοβιτς απόλυτα ικανοποιημένος και πώς να μείνει άλλο. Συζήτηση υπομονή στην επίθεση και να βγαίνει ο πορφυγασμός όποτε μπορεί μέχρι το Παναθηναϊκό να το βγάλουν. Νίκο. Βασίλη, αυτό που ζήτησε ο Γιάννης Ιωαννίδης, ενώ μόλις είδαμε ένα πετυχημένο τρίποντο από τον David Rivers που μείωσε στους 10 πόντους, είναι τις ενέργειες όσες ο Ολυμπιακός θα τις κάνει απέναντι στη ζώνη του Παναθηναϊκού, να τις αναλάβουν οι δύο playmaker, ο Τόμιτς και ο Rivers. Μάλιστα.
1,50 ακόμα. Σοκ νέο πρόσωπο στην πεντάδα του Ολυμπιακού, ο Τόμιτς. Wilkins που πλησιάζει στο καλάθι και παίζει το ρόλο του πια σε καταλυτικό βαθμό. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να έχει φτάσει ήδη στους 11 πόντους. Wilkins έχει μάλιστα 12 πόντους, είναι ο πρώτος σκόρερ του αγώνα. Παναθηναϊκός ξανά στη ζώνη αφού του έχει βγει σε καλό και φάουλ που παίρνει ο Τάρλατς. Με τον Ιωαννίδη να είναι συνεχώς ένας συμμάχης. Δεύτερο φάουλ του Κούσμα. Κίνδυνος παρεξήγης στον αγωνιστικό χώρο ανάμεσα στον Τάρλατς και τον Γιαννάκη. Παρενέβη ο Σιγάλας. Στην άλλη πλευρά Μάλκοβιτς και Βράνκοβιτς. 40-28 παραμένει. Γκόρφας. Βράνκοβιτς κοιτάζει προς το απέναντι σημείο, εκεί ο Τάρλατς έχασε και τις δύο ελεύθερες βολές. Τάρλατς που παίζει σήμερα όπως και την Κυριακή υπό τα βλέμματα του επικεφαλής σκάουτερ των Chicago Bulls που τον επέλεξαν το προηγούμενο καλοκαίρι στο νούμερο 37 του draft, του Κροάτη Ιβιτσα Ντούκαν. Δεν είναι εδώ πια ο αντιπρόεδρος των Bulls, ο άνθρωπος που έκτισε τη δυναστεία του Chicago και την οδήγησε στο 3P, τον Τζέρι Κράουζερ, που έφυγε χτες. 40-28, 1-23 πριν από το τέλος. Παναθηναϊκός πάντα σε αυτή τη 2-1-2 ζώνη με προσαρμογή. Σιγάλας για 3 απέναντι στη ζώνη. Rebound του Wilkins που παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο, ελήψη Βράνκοβιτς και στο rebound αλλά και με αυτά τα μικρά drive, τα μπασίματα μέσα στην ρακέτα, επιδιώκοντας ο Wilkins με αντίπαλο τον Μπέρι. 42-28 έχουμε πλέον, Κώστα, είναι φανερό αυτό, έκρηξη Ντομινίκ Wilkins. Ναι, θεωρώ από τη στιγμή που βγήκε ο Βράνκοβιτς, ο Wilkins βρήκε πάρα πολύ χώρο και κάνει αυτό που ξέρει να κάνει καλά, παίζοντας κοντό στο καλάθι από τις δύο πλευρές και έχοντας τη δυνατότητα να σουτάρει, να κάνει μικρές δυσδύσεις, αλλά έχει το χώρο να το κάνει. Ο Ολυμπιακός δοκίμασε ένα σουτ 3 πόντων με τον Τόμιτς. 42-28, 21 δευτερόλεπτα. Νάκιτς που περιμένει στη γραμματεία, ή αν ο Παναθηναϊκός θα εξαντλήσει το χρόνο, θα μείνει μόνο 1,5 δευτερόλεπτο για τον Ολυμπιακό. Wilkins, νάτος πάλι, έχει πάρει φόρα, αλλά δεν είναι κάθε μέρα του. Ο Σοκ θα προλάβει και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, τελειώνει το πρώτο ημίχρονο του μεγάλου προημιτελικού ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. 42-28, μια διαφορά 14 πόντων, αφού είχε τον έλεγχο του μάτς σε όλη τη διάρκεια του αγώνα, ακόμα και όταν ο Ολυμπιακός ανέκαμψε και μείωσε 27-22. Η υπεροχή του Παναθηναϊκού στα rebound και η έκρηξη του Wilkins είχαν ως αποτέλεσμα αυτήν την αύξηση της διαφοράς. Έχουμε λοιπόν το 42-28 και φυσικά η ζώνη του Παναθηναϊκού έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτά προς το παρόν, θα επιστρέψουμε σε λίγο για τα πιο σπουδαία πια. Αυτό είναι το τελευταίο καλάθι του Wilkins. Ποια οδοντόκρεμα σας προστατεύει από πλάκα? Περιδόνα. Η Colgate Total. Περιοδικό Δίφωνο. Το περιοδικό που μιλάει και μετά τραγουδάει. Μιλάει για την ελληνική μουσική όπως δεν μίλησε κανείς. Αυτό το μήνα. Την άμυνα της ζώνης είχε αυτό το πλεονέκτημα ο Παναθηναϊκός και γι' αυτό λοιπόν αυτό το σκορ. Και σίγουρα στη διάσπαση της ζώνης και πολύ σωστά ο Ολυμπιακός ξεκίνησε από μέσα να τη διασπάσει. Δεν πέτυχε, ξεκίνησε συνέχεια απ' έξω. Το επόμενο στοιχείο που έχει να κάνει ευνηδιασμό. Άλλωστε τα βιβλία λένε και εσείς προπονητές το παραδέχεστε ότι δεν υπάρχει καλύτερη επίδραση εναντίον ζώνης από τον ευνηδιασμό. Να μην ανοργάνωση. Εδώ ξαναβλέπουμε μερικά από τα highlight του πρώτου ημιχρόνου του μεγάλου ντέρμπι που μέχρι στιγμής βρίσκει το Παναθηναϊκό προηγούμενο με 42-28. Ακόμα βεβαίως είναι πολύ νωρίς. Δεν ξέρω αν μπορεί να πει κανείς και με τελικό Μαρτίου ο Παναθηναϊκός ας πούμε περνάει τώρα τα διόδια της Κορίνθου, αλλά επιμένω ότι αυτό είναι πολύ παρακινδυνευμένο για να το πει κανείς.
Γιατί ντέρμπι είναι, κανείς δεν ξέρει πώς μπορεί να γυρίσει και τι μπορεί να συμβεί από εδώ και πέρα. Να υπενθυμίσουμε για μια ακόμη φορά ότι ο αγώνας μεταδίδεται μέσω του Star Channel και στην Κύπρο και επίσης ότι το Star Channel νιώθει για μια ακόμα φορά την ανάγκη να ευχαριστήσει δημοσίως τον ΟΜΕΟΤΕ και τους ανθρώπους γενικά του Οργανισμού Τηλεπικοινωνίων Ελλάδος, παρά την απεργία, παρήχαν κάθε μέσο ώστε αυτή η μετάδοση να γίνει απρόσκοπτα. Δίδυμους πύργους του, δηλαδή και με Τάρλατς και με Φασούλα, αλλά και από την άλλη πλευρά επιστρέφει ο Βράνκοβιτς. Έτσι λοιπόν και ο Παναθηναϊκός και ο Μάλκοβιτς επαναφέρει την ομάδα του στο αρχικό σχήμα, μάλλον όχι στο αρχικό σχήμα, αφού λείπει ο Οικονόμου και έχουμε πλέον και εδώ και πάλι δύο καθαρούς περιφερειακούς, Σοκ και Κούσμα. Η μπάλα είναι για τον Ολυμπιακό. Για τον Ολυμπιακό αυτό είναι το δεύτερο μάτς κυπέλου. Έχει παίξει με την Νία Ρίστη και Σταριανή, νίκησε 93-66. Ενώ ο Παναθηναϊκός έχει δύο νίκες με τον Ιωνικό Νέα Φιλαδελφίας 101-64 και με το Περιστέρι 75-64. Υπάρχει επιθετικό φάουλ από τον Φασούλα το τρίτο και υπάρχει και μια αλλαγή στο μαρκάρισμα. Εδώ Κώστα είναι ίσως το αξιοπερίεργο, ότι επομίζεται ο Wilkins το μαρκάρισμα του Φασούλα. Δεν θα μπορούσε να συμβεί βεβαίως σε κάτι άλλο, αφού δεν παίζει ο Οικονόμου, άρα το τεσάρι θα πήγαινε πάνω. Εδώ είναι αυτό που στην ορολογία του μπάσκετ μιλάμε για mismatch. Μιλάμε για παίκτες διαφορετικού ύψους. Και σίγουρα αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι και οι δύο οι παίκτες έχουν μειονέκτημα στην άμυνα και πλεονέκτημα στην επίθεση. Θα δούμε πώς θα το αξιοποιήσει ο κάθε ένας ξεχωριστά. Αρχίσαν τα άσχημα. Έχουμε ανταλλαγή φωτοβολίδων από τη μια εξέδρα στην άλλη. Ενώ το καλάθι μετράει παρά την προσπάθεια του Βράνκοβιτς να κόψει, το οποίο στην ομίχλη δυστυχώς το σκορ είναι 42-30, το καλάθι κατακυρώνεται στον Άκιτς. ...42-30, 1 λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο. Σοκ με το Rivers. Κούσμα. Και φυσικά δεν είναι μόνο Wilkins εναντίον Φασούλα, είναι και Φασούλας εναντίον Wilkins. Αυτό προφανώς θα συνεχίσει να το εκμεταλλεύεται ο Αμερικανός, που θα πάει περιφερειακά, θα δοκιμάσει να χτυπήσει τον Φασούλα εκεί που συμφέρει τον ίδιο. Ήδη έφτασε τους 16 πόντους και η διαφορά είναι στο συν 14. Φασούλας παίρνει το φάουλ τώρα από Wilkins. Και αντίστοιχα φυσιολογικά ο Φασούλας θα περάσει κοντά στο καλάθι να εκμεταλλευτεί το πλεονέκτημα που έχει στην επίθεση. Ξανά η προσπάθεια του Φασούλα που είδε μπροστά του σκιά και από τον Wilkins και από τον Βράνκοβιτς. Και πιθανότατα αυτή τη στιγμή να δούμε τώρα τον Βράνκοβιτς να βοηθάει στο Φασούλα, τον Wilkins μάλλον για το μαρκάρισμα του Φασούλα, και θα εξαρτηθεί κατά πόσον ο Τάρλατς, ο οποίος στη γραμμή του φάουλ θα είναι ελεύθερος, θα μπορέσει αυτή τη βοήθεια να χτυπήσει από πλευράς επίθεσης. Ο Ολυμπιακός πάντως που είναι άστοχος στις ελεύθερες βολές. Ο Παναθηναϊκός έχει 13 στις 17, ο Ολυμπιακός έχει 5 στις 12, 42% ποσοστό ευστοχίας. Και σε ένα ντέρμπι βεβαίως οι βολές που είναι θέμα ψυχραιμίας παίζουν σοβαρό ρόλο. Το χαστούκι από τον Βράνκοβιτς σε ένα κατεπίβαση με επιθετικό rebound, ανανέωση κατοχής από τον Παναθηναϊκό. 22 λεπτά αγώνα στο Μαρούσι, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 44-30. Wilkins έχει, επιτρέψτε μου την έκφραση, έχει ξεσαλώσει ο Wilkins. Φτάνει τους 18 πόντους, είναι πια ένα δικό του ρεσιτάλ στα τελευταία 10 λεπτά του μάτς και δίνει στη διαφορά τη μέγιστη τιμή της, συν 16. Προσπαθεί μάλιστα, αυτό άλλωστε είναι το λογικό, να μην επιτρέψει στον Τάρλατ, τον οποίο βρέθηκε να μαρκάρει, να πάρει την μπάλα, ενώ ο Κούσμα χρεώνεται με τρίτο φάουλ. Και έχουμε αλλαγή. Μπέρι αντί Φασούλα. Λογικό μάλλον, Κώστα. Σίγουρα ο Γιάννης Ιωαννίδης, βλέποντας αυτό το πρόβλημα, αναγκάζει να βάλει παίκτη που μπορεί να ακολουθήσει το Wilkins στο σουτ. Rivers, η απάντηση 46-32 από τον David Rivers, που είναι ο πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού. Σοκ. Ο Ολυμπιακός δεν έχει αλλάξει την άμυνά του. Φυσικά πάει ο Μπέρι πάνω στο Wilkins, με προφανή εντολή να τον ακολουθεί περιφερειακά όπου πάει ο Wilkins.
ο οποίος τώρα κερδίζει το επιθετικό rebound. Θα καρφώσει, αλλά η φάση είναι ως μη γενόμενη. Έχει καταλογιστεί αμυντικό φάουλ στο Rivers. Εδώ είναι η φάση. Κούσμα. Βράνκοβιτς. 21 δευτερόλεπτα ακόμα για τον Παναθηναϊκό, που βρίσκεται 14 πόντους μπροστά, 46-32, βρέθηκε και 16. Κούσμα. Αλβέρτης πατούσε, όχι δεν πατούσε, δείχνει ο Ζαβλανός. Έδειξε για 3. Rivers προσπαθεί να ευνηδιάσει, ο Παναθηναϊκός επιστρέφει. Κατάφερε ο Σοκ να σώσει με αυτό το πλοζόν αυτοθυσίας. Wilkins, ένα κάρφωμα καλμένο από βιντεοκασέτα του NBA στον ευνηδιασμό. Το τελείωμα μιας καταπληκτικής φάσης εδώ, με τον επίλογο από τον Wilkins που κάνει σαν μικρό παιδί, αφού πλέον νιώθει πολύ δυνατό στο παρκέ, ύστερα από την φάση ευνηδιασμού του Κούσμα. 48-32 σε εξέδρε Ντομινίκ και φάουλ από το Σοκ από τον Wilkins. 48-32 μπροστά ο Παναθηναϊκός σε μια διαφορά 16 πόντων. Μπέρι εναντίον Wilkins. Αναγκαστικό το split, η πάσα έξω αφού δεν υπήρχε δίωδος. 3 δευτερόλεπτα στη ρακέτα ο Τάρλατ και κάνουμε μια πολύ μικρή διακοπή, σε λίγο πάλι μαζί. Το 32 η διαφορά στους 16 πόντους. Ο Ιωαννίδης θα επαναφέρει τον Τόμιτς αντί του Νάκιτς στην προσπάθειά του να γυρίσει το μάτς από το μείον 16. Και μάλιστα θα πιέσει σε όλο το γήπεδο Ολυμπιακός. Αποδίδει αυτή η πιεστική άμυνα. Σιγάλας. Rebound του Wilkins. Σοκ. 24 λεπτά αγώνα στο Μαρούσι, στο μεγάλο προημιτελικό αγώνα του 21ου Κυπέλλου Ελλάδος, που σας μεταδίδει απευθείας στο Star Channel. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 48-32. Wilkins. Ο Wilkins αφήνει στον Βράνκοβιτς, ο οποίος κόβεται από τον Τάρλατ, αλλά υπάρχει νωρίτερα φάουλ από το Σιγάλα. Εδώ η assist του Wilkins. Μάλκοβιτς που επιμένει, φωνάζει αργά, χαμηλός ρυθμός και κυκλοφορία της μπάλας. Άλλωστε ο Ολυμπιακός είναι αυτός που βιάζεται πλέον. Παναθηναϊκός είναι σε θέση ισχύως. Παναθηναϊκός που ποντάρει και στη δύναμη της έδρας του. Άλλωστε φέτος σε 17 εντός έδρας μάτς έχει 15 νίκες και 2 ήττες, και αυτές στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα από Ορτέζ και από Μπαρσελόνα. Ενώ στο πρωτάθλημα, αυτός ο αγώνας φυσικά δεν είναι αγώνας πρωταθλήματος, έχει 21 συνεχόμενες νίκες από τον Νοέμβριο του 1994, ένα ήττος εδώ. Όχι εδώ και στην Γλυφάδα. Rebound του Wilkins, που είναι σήμερα το παιδί για όλες τις δουλειές του Παναθηναϊκού. Ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει σοβαρά πλέον επιθετικά προβλήματα, έχοντας πετύχει μόλις 4 πόντους στα 5 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Έφυγε και δεύτερη φωτοβολίδα και πλέον η κατάσταση αρχίζει να εκτραχύνεται. Αλβέρτης μετράει, λέει ο Βιδάλης. Ξανά η προσπάθεια του Σοκ. Αλβέρτης στην καρδιά της ρακέτας του Ολυμπιακού. Μπάλα που μετά το ταμπλό, όπως δείχνει και οι διαιτητές, βρισκόταν σε κάθοδο. 51-32, η μέγιστη διαφορά, 19 πόντι. Επιστροφή του Δημήτρη Παπα-Νικολάου στην πεντάδα του Ολυμπιακού. Πλέον ο Ολυμπιακός με το Σιγάλα να ευστοχεί στο τρίποντο μειώνει σε 51-35. Έχω την εντύπωση ότι από εδώ και πέρα πια στα υπόλοιπα 15 λεπτά ο Ολυμπιακός θα αποδειχθεί, θα επιδοθεί σε μια αποστολή καμικάζι για να γυρίσει το μάτσι. Διέφυγε ο Τάρλατ και έχουμε τον Παπα-Νικολάου στη θέση 4.
Φάουλ από τον Περιού ο λόγος, από τον Παπα-Νικολάου που πάει πάνω στο Wilkins. Ο Ιωαννίδης διαμαρτύρεται, είναι μια ευκαιρία να πάμε στον αγωνιστικό χώρο να ακούσουμε πρώτα τον Νίκο Γέμελο. Βασίλη, ο Γιάννης Ιωαννίδης είπε κάποια πράγματα στον παρατηρητή του αγώνα, τον κύριο Κερεστετζή, για τους δύο διαιτητές. Δεν θα θέλαμε να τα μεταφέρουμε. Αυτό που έχουμε να πούμε από εδώ, από τον αγωνιστικό χώρο, είναι ότι ο παρατηρητής, ο κύριος Κερεστετζής, έχει σημειώσει αναλυτικά όλα τα υπτάμενα αντικείμενα που έχουν κατά τη διάρκεια του αγώνα έχουν πεταχθεί στον αγωνιστικό χώρο. Τόσο τις φωτοβολίδες, όσο και τα κέρματα και τους αναπτήρες. Τάρλατς, rebound από το Rivers. Το σκορ έγινε 53-35 με το Wilkins. Ο Παναθηναϊκός μέχρι στιγμής έχει ακριβώς τα διπλάσια rebound. 22-11. Αλβέρτης, 23-11 τα rebound. 23-12 μάλλον, γιατί πήρε προηγουμένως επιθετικό Ολυμπιακός. Κούσμα, 55-35. Για πρώτη φορά η διαφορά στους 20 πόντους. Παναθηναϊκός πλέον που είναι κυρίαρχος του παιχνιδιού. Ο Ιωαννίδης προσπαθεί με αλλαγές επί αλλαγών να γυρίσει το μάτς. Από ό,τι φαίνεται πάντως βλέπουμε το έργο της Κυριακής επανάληψη, αλλά με αντιστροφή ρόλων. Και ο Κούσμα που έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει τώρα σε μια άτυπη τέτοια συγκριτική μέθοδο τη διαφορά του Ολυμπιακού στο μάτς της Κυριακής, που δεν παίζει βεβαίως κανένα ρόλο. Όντως γίνεται το 56-35. 13 λεπτά πριν από το τέλος. Σιγάλας. Πλέον ο Ολυμπιακός παίζει αυτό που είπαμε προηγουμένως. Είναι μια πεντάδα καμικάζι με τον Μπέρι στη θέση του κατά συνθήκη center. Χωρίς ούτε Τάρλατς ούτε Φασούλα. Τέταρτο φάουλ του Κούσμα. Και ενώ το μάτς συνεχίζεται, σκορ 56-35. Ο Ολυμπιακός έχει στη διάθεση του 27 δευτερόλεπτα. Να ακούσουμε από τον Αλέξανδρο Σωτηρόπουλο αν υπάρχει κάτι νεότερο από τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Υπάρχει νεότερο πάντως και αυτό είναι το τρίτο φάουλ του Βράνκοβιτς. Αμέσως για αυτόν ακριβώς τον λόγο ο Μπόζαρ Μάλκοβιτς σήκωσε τον Νίκο Οικονόμου που θα μπει αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι. Πάντως δεν δείχνει ο σέρβος τεχνικός να ισχύει για τα 4 φάουλ του Κούσμα. Δεν έχει κάνει κάποια αλλαγή. Είναι αρκετά ανήσυχος, πάντως δεν έχει ξεκουμπώσει το σακάκι του και φαίνεται ότι σήμερα θα το ξεκουμπώσει, Βασίλη. Αυτό είναι το δικό του στυλ. 56-35 έχουμε βεβαίως εξέλιξη σε μια μάχη στρατηγικής, αφού πια ο κάθε προπονητής θα είναι υποχρεωμένος να ακολουθεί και να προσπαθεί να λύσει προβλήματα που δημιουργούν οι κινήσεις του αντιπάλου. Δεν είναι? Σίγουρα αυτή τη στιγμή το πρόβλημα του Ολυμπιακού και ο Γιάννης Ιωαννίδης κάνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, κάνοντας πάρα πολλές αλλαγές παιχτών και αλλάζει τακτικές, αν όχι σαν ένα ομαδικό σύστημα, αλλάζει πάρα πολλές τακτικές με τις αλλαγές των παιχτών για να λύσει ένα σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζει, το πρόβλημα της επίθεσης. Διότι καλά όλα, αλλά πρέπει να μπαίνει και καλάθι. 56-35 διαφορά στους 21 πόντους. Ο Βράνκοβιτς με τη μασέλα του, μη σας δημιουργεί, μη σας προξενεί έκπληξη. Είναι σύνηθες το φαινόμενο για τις επαφές κορακόρ που λέμε και στην πάλη. Όταν εξελίσσονται τη μάχη σώμα με σώμα, πέφτουν οι αγωνιές μέσα στις ρακέτες. Καλό είναι ο παίκτης να προστατεύει την οδοντοστοιχεία του. 13 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 56-35. Μπέρι. Rebound του Wilkins. Βράνκοβιτς που διατηρήθηκε στην πεντάδα του Παναθηναϊκού, παρά το γεγονός ότι ο Ολυμπιακός παίζει χωρίς center. Παίζει με μια κοντή, γρήγορη και πιεστική ομάδα, αλλά τώρα θα γυρίσει ο Τάρλατς. Οικονόμου και η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Να ο Τάρλατς. ...12 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Η ώρα του Τάρλατς, Γιαννάκης και Πετσάρσκι που συζητούν. Πρέπει να υπάρχει τεχνική ποινή. Να πάμε κάτω, Αλέξανδρε. Έχει μια τεχνική ποινή στον Οικονόμου. Στην προηγούμενη φάση και γι' αυτό θα εκτελέσει τώρα βολές ο Rivers. Ο Θόδωρος Μιχάλης κάνει συστάσεις στους παίκτες, στους ανθρώπους που δείχνουν στον πάγκο μας να κάθονται και να μην σηκώνονται, παρά μόνο πως θα βάλει το είναι όρθιος. Και
Και πήγε και ένα επεισόδιο στον Οικονόμη και τον Τόμις, χωρίς ευτυχώς βέβαια συνέχεια. 12 και 40 πριν από το τέλος. Ο Παναθηναϊκός έχει μια διαφορά 21 πόντων. Στους 20 τώρα Ολυμπιακός, 56-36 από το Rivers. Το πρόβλημα του Ολυμπιακού είναι και επιθετικό βεβαίως, 56 πόντι που έχει δεχθεί. Άλλωστε, αν πάρουμε τα συγκρίσιμα μεγέθη, όσο αυτά είναι μια επαρκής βάση για ανάπτυξη συλλογισμών, ο Ολυμπιακός στηρίζεται στην άμυνά του περισσότερο από τον Παναθηναϊκός, αφού δέχεται κατά μέσο όρο σε κάθε μάτς 65 πόντους, ενώ ο αντίπαλός του 6 πόντους παραπάνω. Και ο Ολυμπιακός που σκοράρει και κάτι πιο ελάχιστο παραπάνω από τον Παναθηναϊκό, λιγότερο από πόντο. Ο Wilkins όμως σήμερα είναι ασταμάτητος. Έχει 10 στα 14 δίποτα, κάνει μια εκπληκτική εμφάνιση. Είναι ασφαλώς ο καλύτερος Wilkins που είδαμε από τον Σεπτέμβριο, οπότε φόρεσε για πρώτη φορά τη φανέλα με το 12 του Παναθηναϊκού. Προσπαθεί να πατήσει ο Νάκιτς. Wilkins που κάνει όλες τις δουλειές και τρέχει και χτυπάει στη ζώνη. Αυτό έγινε αμυνόμενος όταν ο Παναθηναϊκός τον χρειάστηκε για να μαζεύει τα rebound αντί του Βράγκοβιτς, και βεβαίως έχει αυτά τα ποσοστά ευστοχίας. Και πάλι στους 21 υπάρχει φάουλ από τον Rivers. Ιωαννίδης συνεχίζει τις αλλαγές, ψάχνει να βρει το ιδανικό σχήμα στην προσπάθεια της μεγάλης ανατροπής Παπα-Νικολάου και Μπακατσιάς. Παναθηναϊκός πάντως που δύο φορές που τον τελευταίο χρόνο χρειάστηκε να παίξει σετ 2 αγώνων μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα, δεν έχασε ποτέ και τα δύο μάτς, και με τον ΠΑΟΚ πέρυσι στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και με το Περιστέρι φέτος. Ξανά ο Wilkins, 61-37. Αυτός ναι, πραγματικά είναι ο showman του NBA. Διαφορά στους 24 πόντους εκτινάσσεται. 11,5 λεπτά πριν από το τέλος. Περιμένουμε να δούμε την απάντηση, την αντίδραση του Ολυμπιακού. Αλλά ο Ολυμπιακός έχει δυσεπίλητα επιθετικά προβλήματα. Έχει πρόβλημα αριθμού. 5 δευτερόλεπτα ο Βράγκοβιτς, ευκαιρία να κάνουμε κι εμείς ένα διάλειμμα, τόση ώρα που μιλάμε να γλυκαθούμε έστω και οπτικά. Σοκοφρέτα και σοκοφρέτα με φουντούκια. Δεν κάνει στιγμή χωρίς αυτές. Rebound από ποιον? Από τον Rivers. Μπακασιάς, καινούργια επίθεση του Ολυμπιακού. Σκορ 61-37. Με το Wilkins να έχει 27 πόντους, με 11 στα 17 σούτ εντός παιδιάς, 4-5 βολές, 10 rebound. Όλα αυτά συμβαίνουν 10,5 λεπτά πριν από το τέλος. Να ακούσουμε τον Νίκο Γέμελο. Σε αυτό που είπες προηγουμένως για τον Ντομινίκ Wilkins, ο Αμερικανός του Παναθηναϊκού, ίσως αρέσει και στα παιχνίδια του κυπέλου να κάνει πραγματικά μεγάλες εμφανίσεις. Αν και φυσικά το πρώτο μάτς του Παναθηναϊκού με τον Ιωνικό δεν ήταν της σημασίας και της δυσκολίας του σημερινού. Ο Wilkins είχε πετύχει τότε 32 πόντους, ενώ είχε πετύχει και 10 πόντους στο μάτς με το Περιστέρι, μέσα στο Περιστέρι. Τρίτο φάουλ από τον Οικονόμου. 61-37 το σκορ. Διαφορά στους 24 πόντους πλέον σε ένα μάτς που φαίνεται να φέρνει αυτή τη στιγμή σε θέση σκύο στο Παναθηναϊκό. Παπα-Νικολάου ανταποδίδει 61-39. Ολυμπιακός είναι όμως ακόμα 22 πόντους πίσω. Φάουλ του Μπακατσιά. Ώρα του Νάκιτς. Προφανώς ο Ιωαννίδης θέλει τώρα μακρινό σουτ. Νάκιτς που έχει μόλις 2 πόντους. Κονόμου για τον Βράγκοβιτς, ο οποίος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 63-39. Κώστα, πλέον νομίζεις ότι έχουμε μια διαμορφωμένη κατάσταση μπροστά μας? Όχι, έχει πάρα πολύ χρόνο ακόμα. Ο Ολυμπιακός έχει παίκτες μαχητές και πράγματι μάχεται, αλλά πρέπει σίγουρα να βρει τρόπο να βελτιώσει την επίθεσή του, η οποία πραγματικά σήμερα είναι μια πολύ κακή μέρα. Ολυμπιακός που έχει, Κώστα, για να στοιχειοθετήσω αυτό που λες, 15 στα 40 σουτ.
16-41 με το τρίποντο που μόλις πέτυχε ο Rivers, μειώνοντας 63-42. Ακριβώς. Και στο μπάσκετ πάντα λέμε ότι το να παίξει καλύτερη άμυνα πρέπει να είσαι και στην επίδεση κάπως καλός. Δεν μπορεί στην επίδεση να βγάζει καλά και να περιμένει να παίξει εκπληκτική άμυνα. Υπάρχει πάντα μια συνάρτηση μεταξύ της επίδεσης και της άμυνας και το αντίθετο βέβαια. Πάντως το βέβαιο είναι ότι ο Παναθηναϊκός διαθέτει όχι μόνο καλύτερα ποσοστά ευστοχίας και σαφή υπεροχή στα rebound, διαθέτει και περισσότερες εναλλακτικές λύσεις. Έχει τρεις παίκτες με διψήφιο νούμερο, έχει 12 ο Ανόμου, 27 ο ασταμάτητος Wilkins, τον Ολυμπιακό Rivers έχει 15, οι υπόλοιποι είναι από το 7 και κάτω. Αυτά για τους αριθμολάγνους και μόνο. Τάρλατς και Σιγάλας. 9 και 20 ακόμα για το τέλος. Rivers, φάουλ. Ξαναβλέπουμε την προσπάθεια του Rivers που έχει όντως μια εκπληκτική δυνότητα στη σταυρωτή τρίπλα. Αυτό το έχουν αντιληφθεί όσοι προσπάθησαν να τον μαρκάρουν. Να πάμε μια βόλτα στον αγωνιστικό χώρο. Νίκο. Σύλλα, απλώς να συμπληρώσω στα λεγόμενά σου ότι οι εντολές του Γιάννη Ιωαννίδη στην προηγούμενη επίθεση αλλά και στις περισσότερες επιθέσεις αυτά τα τελευταία λεπτά είναι να ανοίγουν διαδρόμους στον Αμερικανό του Ολυμπιακού, τον David Rivers, για να κάνει τα πασίματα και να τελειώνει αυτό στις επιθέσεις του Ολυμπιακού. Αλέξανδρε, βλέπω τον Μάλκοβιτς καθισμένο. Ο Μάλκοβιτς έχει ηρεμήσει, απλώς αυτό που θέλει είναι ο Παναθηναϊκός να πηγαίνει σε αργές επιθέσεις, να υπάρχει μεγάλη κυκλοφορία της μπάλας και βέβαια να σιγουρεύουν τα αμυντικά rebound περισσότερο με το Στόγιαν Βράνκοβιτς. Μάλιστα. Βράνκοβιτς και φάουλ από τον Τάρλατς. 9 λεπτά πριν από το τέλος. Επιστροφή Φασούλα. Εν όψη, τρίτο φάουλ του Τάρλατς. Ο Ολυμπιακός που έχει μόλις 15 rebound έναντι 26 του Παναθηναϊκού. Αυτά τα συν 11 rebound του Παναθηναϊκού ασφαλώς έχουν παίξει καταλυτικό ρόλο στην εξέλιξη του μάτς. Άλλωστε έχουν αναστρέψει και την κατάσταση όπως παρουσιαζόταν από τη συνολική στατιστική των ομάδων. Τον Ολυμπιακό να έχει κατά μέσο όρο 4 rebound πάνω από τον Παναθηναϊκό. Rivers τυπάει για 3. 66-47. Διαφορά της 24-19. Ο Ολυμπιακός που πιέζει σε όλο το γήπεδο. Αλβέρτης, που προφανώς δεν είναι η πιο ενδεδειγμένη λύση για το κατέβασμα της μπάλας, αλλά μερικές φορές. Συμβαίνουν και τέτοια. Όταν δεν μπορεί να πάρει την μπάλα playmaker. Σοκ. Προφανώς για να σιγουρέψει τα πράγματα ο Μάλκοβιτς σε λίγο θα περάσει και έναν δεύτερο χειριστή της μπάλας. Ενώ έχουμε φάουλ από τον Φασούλα, το τέταρτο. Στην προσπάθεια σε αυτό το σάλτο μορτάλε του Οικονόμου, η αντίδραση του Μάλκοβιτς. Φαντάζομαι ότι έχουμε και άλλη τεχνική ποινή, αλλά είναι φανερό. Δεύτερη τεχνική ποινή στο Γιάννη Ιωαννίδη. Προφανώς κάτι θα είπε θεωρώντας ότι δεν είναι τέταρτο, δεν είναι το φάουλ του Φασούλα. Δεύτερη τεχνική ποινή λοιπόν στον πάγκο του Ολυμπιακού. Συνέχεια θα είναι ίδια όπως και στην πρώτη περίπτωση, δύο βολές και μπάλα από πλάγια. ...67-47, 8,5 λεπτά ακόμα. Βεβαίως υπάρχει και φάουλ, άρα εκτέλεσε τις δύο βολές ο Οικονόμου και έχει ένα δεύτερο ζευγάρι βολών τώρα, άλλη μία. Ο Ντόμινικ Βίλκινς που απέχει 2 τώρα πόντους από τους 30. Και δεν θυμάμαι ποτέ άλλοτε, τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια,
από την εποχή της παλιγενεσίας, ας το πούμε έτσι, των δύο ομάδων, να υπήρξε παίκτης του Παναθηναϊκού στα μεταξύ τους μας φυσικά, που να φόρτωσε την άμυνα του Ολυμπιακού με 30 πόντους. Αυτό δεν το είχε καταφέρει ούτε ο Κόμαζετς πριν από 3 χρόνια, φυσικά ούτε ο Βολκόφ πέρυσι. Νομίζω ότι και ο Γκάλης δεν έφτασε στους 30 πόντους. Μάλλον όχι, να διορθώσω, σε εκείνο το απίστευτο, την απίστευτη μονομαχία στο Φάληρο φυσικά, Παναθηναϊκό Ολυμπιακό, όταν είχε 38 Πάσπαλη και 36 ο Κόμαζετς. Να διορθώσουμε. Τώρα η μπάλα είναι ξανά για τον Παναθηναϊκό, το σκορ 68-47, θα επιστρέψει ο Κούσμα. Σοκ με το Rivers. Λεπτά ακριβώς. Επιθετικό φάουλ του Wilkins, που προσπαθούσε να πάρει θέση για να... Εδώ είναι το φάουλ. Σε αυτό το screen. Άλλωστε με την αλλαγή του κανονισμού είναι πλέον ένα ευαίσθητο σημείο και σημείο τριβής, Κώστα, αυτό έτσι. Σίγουρα με την αλλαγή αυτή κάποια στιγμή δεν ξέρεις πότε είναι φάουλ και πότε δεν είναι. Πασούλας, ενώ θα επιστρέψει λίγο Μπέρι, Παπα-Νικολάου προσποιείται, τρίποντο. Πονηρός, έδωσε στην μπάλα καμπύλη τροχιά για να αποφύγει τα τεράστια και υψωμένα χέρια του Βράγκοβιτς. 68-49. Ο Μπέρι επέστρεψε στη θέση του Νάκητς. Ο Ολυμπιακός πιέζει πλέον σε όλο το γήπεδο, δεν έχει άλλη επιλογή αν θέλει να αναστηθεί. Αν και πλέον και τα χρονικά περιθώρια στενεύουν και ο Παναθηναϊκός διατηρεί τη διαφορά ασφαλείας με κάποιες αξιομοιώσεις από τους 20 κάτι στους 19 τώρα. Σοκ. Καινούργιο επιθετικό φάουλ από τον Οικονόμου, τέταρτο. Σιγάλας, αλλαγή χεριού πάνω στο άλμα. 68-51 μειώνει ο Ολυμπιακός. Οι 24 έγιναν 17. Κούσμα με τον Παπα-Νικολάου. Κονόμου κλέβει ο Μπέρι, προσπαθεί να ολοκληρώσει ο Rivers. Wilkins και φάουλ από το Σιγάλα. Τέταρτο φάουλ του αρχηγού του Ολυμπιακού, που σήμερα δεν κατάφερε αυτό που κατάφερε 2 φορές προηγουμένως, την Κυριακή βασικά, να σταματήσει το Wilkins. Wilkins άλλωστε βρέθηκε σήμερα στο στοιχείο του, πήρε την μπάλα σε φάση ευνηδιασμού, είχε ελεύθερα σουτ περιφερειακά. Παπα-Νικολάου για 3, 70-54. Η διαφορά πάει στους 16 πόντους και ο Μάλκοβιτς προφανώς για να έχει το κεφάλι του ήσυχο ζητεί time out. Μένουν ακόμα 6,5 λεπτά. Το Παναθηναϊκός προηγείται με μια διαφορά, επαναλαμβάνω, 16 πόντων. Και τώρα θα γίνει αυτό που προείπαμε, θα περάσει δεύτερο περιφερειακό παίκτη, τον Γιαννάκη. Έχουμε και αλλαγή, αλλά προηγουμένως time out, πάμε μια βόλτα στο Φάληρο. Μαρούσι κυρίες και κύριοι, Οικονόμου για 3. Παλιά του τεχνικόσκηνο, 6 στα 7 είχε στο Τελαβίβ. 2 στα 4 σήμερα, 75-54. Όταν ο Ολυμπιακός μείωσε στους 16, ο Παναθηναϊκός κάνει ένα 5-0. 75-54, ο Μάλκοβιτς δεν επέστρεψε μόνο δεν έβαλε μόνο δεύτερο χειριστή της μπάλας, το Γιαννάκη, αλλά επέστρεψε και στη δοκιμασμένη συνταγή της Σόνης, ενώ τώρα ο Wilkins φεύγει στον ευνηδιασμό, κάνει το σκορ 77-54, η διαφορά ξανά στους 23 πόντους και time out επιγόντως από τον Γιάννη Ιωαννίδη. Για πρώτη φορά
Επιστροφή κυρίες και κύριοι στο Μαρούσι, το σκορ είναι 77-54 αφού στην τελευταία προσπάθεια του Ολυμπιακού να ξαναπεί στο παιχνίδι ο Παναθηναϊκός απάντησε με ένα 7-0, 77-54, ενώ έχουμε είδηση στον αγωνιστικό χώρο, βρίσκεται μετά, ενώ τώρα αποβάλλεται και δεν θα βρίσκεται πια στον αγωνιστικό χώρο Κούσμα, βρίσκεται μετά από 123 ημέρες μετά τον αγώνα πρωταθλήματος Ολυμπιακού Απόλλωνα Πατρών στις 21 Οκτωβρίου ο Νάσος Γαλαχτερός. Ηρακλή. Βασίλη, είχε παίξει. 77-54, 4,5 λεπτά πριν από το τέλος λοιπόν. Έχουμε επιστροφή του Σοκ στη θέση του Κούσμα. Και 77-55. Από ό,τι φαίνεται ο Παναθηναϊκός θα διατηρήσει την παράδοση που έχει έναντι του Ολυμπιακού στην ιστορία του Κυπέλλου Ελλάδος. Μια παράδοση που άρχισε πολύ νωρίς, στα τέλη της δεκαετίας του 70, σε ένα ιστορικό μάτι για το ελληνικό μπάσκετ στο Καλιμάρμαρο. 3 δευτερόλεπτα ο Βράνκοβιτς και λέμε ότι ήταν ιστορικό το μάτς εκείνος ο τελικός που ανέδειξε νικητή το Παναθηναϊκό με 79-72, όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά γιατί σε αυτό το μάτς έχει σημειωθεί το μεγαλύτερο ρεκόρ εισιτηρίων στην ιστορία του θεσμού, 19.310 εισιτήρια. Ένα ρεκόρ φυσικά δεν καταρρίπτεται σήμερα που έχουν μείνει 8.000 άδεια καθίσματα για τον φόβο των επεισοδίων και της συμπλοκής από την άμεση συνάντηση των αντιπάλων οπαδών. Φάουλ του Rivers πάνω στο Σοκ, 3 και 50 ακόμα, τέταρτο φάουλ του Αμερικανού, στο συν 22 Παναθηναϊκός. Να πάμε λίγο στον αγωνιστικό χώρο, στον Αλέξανδρο Σωτηρόπουλο καταρχήν. Από τον πάγκο του Παναθηναϊκού ο Μπόζιταρ Μάλκοβιτς έχει βάλει πια δύο καθαρά playmaker, για να ελέγξει απόλυτα τον ρυθμό του παιχνιδιού, όπως έγινε στην προηγούμενη επίθεση, και έχει ζητήσει στην ζώνη από τον Χουλίκη και τον Οικονόμου που βρίσκεται στις γωνίες να προσέχουν τα σουτ, τα τρίποντα που θα γίνονται από τις πλαϊνές θέσεις και από τις γωνίες. Μάλιστα. 3 και 50 ακόμα, 78-55. Να πάμε και στην άλλη πλευρά στον Νίκο Γέμελο. Εγώ ένα έξω αγωνιστικό, άλλωστε η διαφορά είναι 3,5 λεπτά ήδη αρκετά μεγάλη. Να δούμε, να συμπληρώσω αυτά που προείπες για την ιστορία. Αν ο Ντέιβιντ Στεργάκος, ο μάνατζερ του Παναθηναϊκού, θα πανηγυρίσει μία ακόμα νίκη επί του Τζίμι Μανιάτη. Αν θυμούνται οι τηλεθεατές την περίοδο 85-86, τον τελικό που είχε γίνει στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό, και ενώ οι δύο σημερινοί πρώην παίκτες των ομάδων ήταν και παίζανε κανονικά, είχε κερδίσει ο Παναθηναϊκός με 88-78. Να δούμε αν και σήμερα ο Ντέιβιντ Στεργάκος θα πανηγυρίσει μια άτυπη νίκη επί του Τζίμι Μανιάτη. Αν και οι δυο τους δεν αγωνίζονται. Έτσι θα γίνει από ό,τι φαίνεται. Χαλάει ο ευνηδιασμός του Παναθηναϊκού από το φάουλ του Μπέρι, κάτι που λίγο έλειψε να εκνευρίσει ακόμα περισσότερο από ό,τι εκνεύρισε το Βράνκοβιτς, που χτύπησε το χέρι του στην βάση της ρακέτας. Και οι δύο ομάδες και οι δύο σημερινοί αντίπαλοι άλλωστε είναι ομάδες που έχουν γράψει ιστορία στην ιστορία του κυπέλου. Έχουν από 5 κύπελα. Παναθηναϊκός το 79, το 82, το 83, το 86 και το 93. Ο Ολυμπιακός το 76, το 77, το 78, το 80 και το 94. Αλλά και οι δύο είναι πίσω από τον Άρη που έχει 6 τελευταίο το 92 σε 8 τελικούς. Παρόν ο Άρης, πέμπτο φάουλ ο Rivers έξω από το παιχνίδι. Επιστρέφει στη θέση του ο Τόμιτς. Είναι ο δεύτερος παίκτης που αποβάλλεται στο απόψινό μάτς με πέμπτο φάουλ. Προηγήθηκε ο Άιβαρ Κούσμα. Βίλκινς για 3. Παπα-Νικολάου στο rebound. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Τώρα πλέον οι δύο ομάδες, ενώ ο Βράνκοβιτς θα πάρει το rebound, προς τιμήν πήγε ίσως να δημιουργηθεί μια παρεξήγηση, αφού ο Μάλκοβιτς όχι φάνηκε, κάλεσε time out αλλά το ακύρωσε αμέσως. Δεν ξέρω αν θα ενέπιπτε ένα τέτοιο time out
το λεγόμενο fair play, αλλά το ξαναζήτησε τώρα. Πάντως η διαφορά είναι στους 21 πόντους. Στους 19 τώρα από το follow του Walter Berry. 80-61. Time out ο Παναθηναϊκός. Γυρίζουμε στα... Αυτά μας έλειπαν τώρα σε ένα μάτς που έχει κριθεί και είναι στους 17 πόντους από μια ανύποπτη φάση, μια κοκορομαχία γαλακτερού Wilkins και η τεχνική ποινή στο Wilkins. Να πάμε για τα περαιτέρω στον αγωνιστικό χώρο, Νίκο. Προσπαθεί ο Μάλκοβιτς να καθησυχάσει τον Wilkins, πάντως είναι το 5ο φάουλ, 4ο φάουλ και 5ο η τεχνική ποινή στον Ντομινίκ, Βασιλή. Wilkins που κάτι δείχνει προς τον γαλακτερό. Δεν ξέρω τι μπορεί να του λέει και τι μπορεί να εννοεί. Πάντως αυτό είναι το τελευταίο που περιμέναμε να συμβεί σε αυτό το μάτς. Τη στιγμή που οι παίκτες είναι, έχω την εντύπωση, ένα από τα τελευταία προπήρια του επαγγελματισμού μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Πάντως σαν να έδειξε ο Wilkins. Για να πάμε, Αλέξανδρε, τι σημαίνει? Ο Ντόμινικ Wilkins συνεχώς κάνει νοήματα στον άσο γαλακτερό από ό,τι βλέπω. Βασίλη, βέβαια τον έχουν ηρεμήσει, το προσπαθούν να τον ηρεμήσουν συνέχεια του Παναθηναϊκού. Τον δείχνει συνέχεια και του λέει after, μετά μάλλον θέλει και συνέχεια. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα δώσει προκλήσεις το γαλακτερό, θα το πούμε μετά. Όχι, αυτά είναι, δεν μπορεί να γίνει. Είναι παιδικά καμώματα αυτά. Η μπάλα στον Ολυμπιακό, αφού χρεώνεται με λάθος με το πάτημα της γραμμής από τον Ζαβλανό. Γιαννάκης, Μπέρι, και τελικά η μπάλα στα χέρια του Οικονόμου. Πάντως ο Ζαβλανός και ο Βιδάλης διαψεύδουν την παράδοση που είχαν δημιουργήσει σαν δίδυμο, αφού στα 3 μάτς που έπαιξαν φέτος, ΠΑΟΚ Πανιώνιος, Απόλλων Πατρών Άρης και Ηράκλειο Απόλλων Πατρών το προηγούμενο Σάββατο, και τα 3 είχαν κριθεί στις λεπτομέρειες στο τελευταίο σούτ της. Αλλά σήμερα η διαφορά είναι πολύ μεγάλη. Μετράει το καλάθι του Οικονόμου, χρεώνεται και με φάουλ ο Walter Berry. 82-65, 67 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, και να ακούσουμε κάτι από τον Νίκο Γεμελό. Εγώ απλώς αυτό το μόνο που θέλω να πω είναι ότι 2,5 λεπτά πριν τελειώσει ο αγώνας και ενώ φυσικά το παιχνίδι έχει κρυφθεί, απομένει να δούμε την τελική διαφορά στην νίκη του Παναθηναϊκού. Ο πρόεδρος του Ολυμπιακού, Σοκράτης Κόκαλης, αποχώρησε από το γήπεδο, σαφώς απογοητευμένος από την εμφάνιση της ομάδας. Rebound του Berry. 1-0-5 ακόμα. 82-65. Δεν μπορεί πλέον να αλλάξει τίποτα. Ο Παναθηναϊκός είναι ο μεγάλος νικητής αυτού του ντέρμπι. Πάει Πάτρα μαζί με τον Ηρακλή, παρέα με τον Απόλλωνα Πατρών, τον αμφιτρίωνα εκεί. Παναθηναϊκός σε ζώνη στην τελευταία επίθεση. Και βεβαίως με τον νικητή του αυριανού αγώνα ΑΕΚ Sporting εδώ 9 η ώρα στο στάδιο. Για 3 ο Γαλακτερός. 82-68. Το πρώτο του καλάθι μετά από 123 ημέρες. Πάσα ευνηδιασμού για το σοκ, για αντιαθλητικό φάουλ από το Γαλακτερό. Δεύτερο αντιαθλητικό φάουλ στο σημερινό μάτς. Κώστα, μένουν 32 δευτερόλεπτα. Φυσικά δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα. Έχει παγιωθεί μια κατάσταση. Φαίνεται ότι παγιώθηκε από το πρώτο κιόλας ημίχρονο. Άρα μπορούμε να πάμε στο διατάφτα. Ναι. Θεωρώ ότι τουλάχιστον για σήμερα ο Παναθηναϊκός ήταν πάρα πολύ καλός. Σε όλους τους τομείς είχε πολλές εναλλακτικές λύσεις στον τομέα της επίθεσης. Εν αντιθέσει με τον Ολυμπιακό, ο οποίος πάλεψε αλλά είχε σοβαρά προβλήματα στην επίθεσή του και ιδιαίτερα απέναντι στην άμυνα ζώνη. 32 δευτερόλεπτα ακόμα, 84-68. Κάτι συμβαίνει στον πάγκο του Παναθηναϊκού, Αλέξανδρε. Στον πάγκο του Παναθηναϊκού έχουν κατέβει, Βασίλη, και οι δύο αδερφοί Γιαννακόπουλοι. Από την μία πλευρά κοντά του Μάλκοβιτς είναι ο κύριος Δανός Γιαννακόπουλος και κοντά στον Wilkins στην άκρη του πάγκου ο κύριος Παύλος Γιαννακόπουλος που του μιλάει συνεχώς. Προσπαθώντας βέβαια και αυτό να τον ηρεμήσει, αλλά και φυσικά να τον συγχαρεί για την τεράστια, πολύ μεγάλη απόδοση του. Ο Wilkins που έφυγε από το μάτι με 32 πόντους, 11-16 τίποτα, 1-4 τρίποτα. 7-9 βολές, 7 κερδισμένα φάουλ, 11 rebound, 4 λάθη, 1 assist, ενώ δέχτηκε και 2 μπλοκ. 84-68, αυτή θα είναι η 4η συνεχόμενη νίκη του Παναθηναϊκού στα 4 τελευταία μάτια του κυπέλλου και η 5η στα 7 της ιστορίας.
πιο μεγάλη πάντως έχει σημειωθεί με δράση τον Ολυμπιακό το 77, 110-68. Σε ένα περίεργο μάτσο ο Παναθηναϊκός έκανε για οικονομικούς λόγους λευκή απεργία. Τότε κατέβηκαν οι παίκτες του, αλλά ήταν όσοι παρόντες. Τώρα οι δύο ομάδες ανανεώσουν το ραντεβού τους ή για τον ημιτελικό του Final Four στο Παρίσι στις 9 του μηνός ή από αρχές Μαΐου πια στον τελικό των play-off του ελληνικού πρωταθλήματος. Εκτός αν κάποια άλλη ομάδα έχει διαφορετική άποψη. Μπέρι, αυτό το κάρβωμα θα είναι ο επίλογος του μάτς. Παναθηναϊκός λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι στο Final Four μαζί με τον παραλαμβάνω τον Απόλλωνα Πατρών, τον Ηρακλή, και περιμένουμε αύριο τον νικητή ΑΕΚ Sporting. Πάμε γρήγορα στον αγωνιστικό χώρο, στον Αλέξανδρο Σωτηρόπουλο. Ναι. Έχουμε, ναι, Νίκο. Είμαι κοντά μας τον Νίκο Οικονόμου. Νίκο, μια άτυπη ρεβάνς η σημερινή νίκη του Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Εγώ στην είχα πει ότι θα κερδίσουμε 100%, βγήκα αληθινός. Τώρα η διαφορά δεν παίζει μεγάλο ρόλο. Από εκεί το εξής το μετράει είναι η νίκη για μας, γιατί είναι μια πολύ μεγάλη νίκη. Η απόδοση του Παναθηναϊκού. Παίξαμε πάρα πολύ καλά, αν και μπορούσαμε να παίξουμε καλύτερα στο τέλος χαλαρό. Μάλιστα. Αυτά. Βασίλη, σε σένα το μικρόφωνο. Αυτά προς το παρόν. 85-72. Πάμε πίσω στο Star Channel και επιστρέφουμε σε λίγο.